Παιδιά, πρέπει να χάσω κιλά. Έχω φτάσει στα 100. Άντε ξεκίνα, τι κάθεσαι. Έκανα και παλιά μια εβδομάδα δίαιτα. Και το μόνο που έχασα ήταν το χαρτί που την είχα γραμμένη. Ξεκίνα καμιά άλλη καινούρια ρε φίλε, πάνε σε κανένα διτολόγο. Πήγα και μου είπε να τρώω 80 γραμμάρια κοτόπουλο το μεσημέρι. Εγώ τρώω 80 γραμμάρια για να δω αν ψήθηκε. Δεν τρώγεσαι με τίποτα, κάνε ό,τι καταλαβαίνεις. Θα ξεκινήσω πάλι από τη Δευτέρα. Η Δευτέρα διέτηση είναι κινητή εορτή, αποφάσισε ποια από όλες θέλει. 3 εβδομάδες μετά... Βρε Δημήτρη, έχασες κιλά βλέπω. Φαίνεται, είδες και πόσο γρήγορα. Τι έκανες? Πήγα στο e-γεύσεις και φρόντισαν αυτή για μένα. Έχασα 6 κιλά σε 3 εβδομάδες. Με ένα κλικ στο e-γεύσεις.gr. Είναι η μόνη λύση για να χάσεις γευστικά και απολαυστικά κιλά. Μπράβο φίλε, είσαι άξιος, άξιο και το e-γεύσεις. Ξέρω, είμαι ανεβασμένος, στα σύννεφα πετάω.